πώς αφομοιώθηκαν αυτά τα Λοιπόν, ακριβώς. Κοίταξε, το μεν βιολί μπήκε στην Ελλάδα, πρωτομπήκε στην Ελλάδα γύρω στον 16ο αιώνα. Όχι πως δεν είχαμε εμείς έγχορδα όργανα. Όλη η Ελλάδα έπαιζε λύρες. Λύρες, βεβαίως. Μπράβο. Γιατί όμως το βιολί... Λαούτα, λύρες, λαούτα, ούτια. Μπράβο. Και από τα πνευστά είχαμε φλογέρες, σαφώς, γκάιντες, ζουρνάδες, γκάιντες, τσαμπούνες, όλα αυτά. Το κλαρίνο μπήκε στην Ελλάδα γύρω στο 1830 κάτι. Αλλά... Το οποίο είναι ένα όργανο εξαιρετικά δύσκολο στην κατασκευή. Βεβαίως. Αλλά βεβαίως έχει πολύ περισσότερες δυνατότητες από ότι έχει μια φλογερίτσα και από ότι έχει ένα ζουρνάς που είναι μόνο, ας πούμε, η σκάλα αυτή. Έτσι λοιπόν ο κόσμος πήρε το όργανο, βρήκε όργανο, το πήρε, το φαντάζομαι πως θα γίνει κάπως έτσι. Είδε ότι έχει πολλές δυνατότητες το κλαρίνο και πολύ πιο εύκολο για εκείνο να κάνει φεσοδιέσεις παρά με το δάχτυλο να κλείνει την τρύπα της φλογέρας και να την ανοίγει και να την κάνει, και το υιοθέτησε και τελικά κατάντησε σήμερα το κλαρίνο, που είναι ακριβώς ξένο όργανο για την Ελλάδα, να είναι ο βασιλιάς της στεριανής Ελλάδας, το κλαρίνο. Ναι. Πάντως όπως παίζεται το κλαρίνο στην Ελλάδα δεν παίζεται νομίζω πουθενά άλλου στον κόσμο. Όχι, δηλαδή, ένας ορισμένος τύπος κλαρίνου είναι που είναι έτσι κατασκευασμένος που διευκολύνει τους δικούς μας μουσικούς, όχι μόνο τους δικούς μας, και των άλλων ανατολικών χωρών που όσοι έχουν κλαρίνα, διευκολύνει πολύ να παίζουν, ενώ υπάρχουν τα άλλα τα κλαρίνα που παίζουν στις ορχήστρες που δεν ευκολύνει. Γιατί εμείς έχουμε τα μικροδιαστήματα στη μουσική μας, ενώ οι άλλοι έχουν... δεν μπορούν να παίξουν τα δικά μας. Ναι. Δεν μπορούν. Ούτε όπως και στο πιάνο δεν μπορούν να παίξουν τα δικά μας, τις δικές μας σκάλες, τις χρωματικές σκάλες που έχουν τα μικροδιαστήματα. Γιατί δεν θα μπορούσε η δημοτική μουσική να αφομοιώσει και τους ηλεκτρονικούς συνθετητές, τα synthesizer, τα οποία θεωρητικά έχουν ακόμη μεγαλύτερες δυνατότητες. Μα τότε για αυτά σου, φίλε μου, τότε δηλαδή πρώτα απ' όλα θα ξεσηκωθούν. Κάνω το συνήγορο του διαβόλου, αλλά ακριβώς, ένα λεπτό. Μα τότε αν είναι με μια μονοκοντιλιά βάζοντας αυτά όλα, τα οποία γίνεται. Το οποίο γίνεται. Γίνεται, ούτως ή άλλως συνήθως με πολύ κακό γούστο αποτέλεσμα. Γίνεται, μπράβο, γίνεται. Αλλά πια θα απογυμνωθούμε τελείως, ας πούμε. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που παίζουν αυτά τα όργανα και είναι η δουλειά τους αυτή. Και έπειτα, όταν παίζεις ένα όργανο ή όταν τραγουδάς, βάζεις μέσα τον εαυτό σου, βάζεις την ψυχή σου, πώς το λένε. Έτσι δεν είναι? Έτσι, για να βάλουμε και λίγο τα πράγματα στη θέση τους, η φοβερή Δόμνα, και εμπνεύστηκα και από τη Δόμνα, έτσι, από κάποια βίντεο, κάποια έρευνα που έκανα. Βρήκα κάποια πολύ ωραία αποσπάσματα από τη σειρά εκπομπών της ΕΡΤ με θέμα την ελληνική παραδοσιακή μουσική, από μια εκπομπή που έκανε τότε η Δόμνα Εσαμίου που λεγόταν Μουσικό Διπορικό με τη Δόμνα της Αβίου. Τώρα αυτό πρέπει να είναι στα τελειώματα της Χούντας 70-73. Πάμε να ακούσουμε ένα πολύ ωραίο πογονήσιο σκόπο. Πρώτο χωριό που επισκεπτόμαστε στην Ήπειρο είναι ο Παρακάλαμος της επαρχίας Πογονίου. Στο δρόμο μας για τον Παρακάλαμο μας έπιασε δυνατή βροχή, πράγμα που δυσκολεύει τη δουλειά μας, την κινηματογράφηση του χωριού. Γι' αυτό μαζέψαμε τους μουσικούς που θα πάρουν μέρος στην εκπομπή στο καφενείο της Πλατείας. Εδώ στον Παρακάλαμο, που είναι γνωστός σαν το χωριό που βγάζει τους περισσότερους μουσικούς της περιοχής, βρήκαμε τους μουσικούς Χρήστο Χαλιγιάννη που παίζει κλαρίνο, Κώστα Χαλιγιάννη που παίζει βιολί, Βασίλη Χαλιγιάννη που παίζει λαούτο και Θανάση Χαλιγιάννη που παίζει ντέφι. Όπως βλέπουμε, όλοι ανήκουν στην ίδια οικογένεια. Αδέλφια, ξαδέλφια, θείοι, πράγμα που χαρακτηρίζει τους μουσικούς της Υπήρου.
μιλάμε για rock and roll υπηρετικό, έτσι. Πάμε να συνεχίσουμε με ένα πολύ ωραίο σκάρο και ένα τραγουδάκι που λέγεται «Τα πήρανε τα πρόβατα». Σε συνέχεια του μουσικού διπορικού της Δόμνας της Αμίου, στη συνέχεια αυτού του αποσπάσματος και του επόμενου κομματιού που θα βάλω, ακούγεται και ένας μουσικός ο οποίος λεγόταν Σταυρόπουλος Ματθαίος, έπαιζε ντέφι, ήταν πολύ διάσημος στην εποχή του και στην Ήπειρο. Λέγανε ότι το ντέφι χόρευε πραγματικά στα χέρια του, οι παλαιότεροι θα το θυμούνται 60-65 πλάς. Πάμε να τα ακούσουμε, ένα πραγματικά πολύ ωραίο σκάρο και τον Κοσμάκη εκεί πέρα που μιλάει με το δικό του τρόπο, πογονήσει και μη. Οι οποίοι μπορούν να ζήσουν από τη μουσική τους, έχουν σχεδόν όλοι αφήσει τα χωριά τους και έχουν κατεβεί στις μεγάλες πόλεις. Το φαινόμενο αυτό το παρατηρήσαμε εδώ στην Ήπειρο περισσότερο από κάθε άλλο μέρος που έχουμε πάει μέχρι τώρα. Ζωντανό παράδειγμα είναι η κουμπανία που έχουμε μαζί μας σήμερα, που τα μέλη της οποίας ενώ είναι από χωριά ζουν και έχουν σαν έδρα τους τα Γιάννενα. Ο σκάρος είναι ένας σκοπός τσοπανίστικος. Δηλαδή οι τσοπαναρέοι όταν σκαρίζουν τα προβατά τους παίζουν με τη φλογέρα αυτόν τον σκοπό. Αυτόν τον σκοπό τον μιμούνται τώρα τα κλαρίνα. Παίζουν τα κλαρίνα και τα βιολιά τον σκάρο, μιμούμενοι τη φλογέρα.
είσαστε όλοι από το Πογόνι? Μα ναι, Εσύ από πού είσαι? Βίσεν, Πώς σε λένε? Κωνσταντίνος Νεοκότσιτος. Εσένα παιδί μου? Απ' τη Ίσα είναι Σταύρωσα. Α, από την Ίσσα, από το ίδιο χωριό είσαστε. Εσένα πώς σε λένε? Πογονιανή είμαι. Από την Πογονιανή είσαι? Ναι. Και πώς σε λένε? Σαγελή Κωνσταντίνος, το παρατσούκλι μου Ναι. και ρήμι. Α, είσαι και παρατσούκλι. Ναι. Και Ρήμης. Ναι. Α, μάλιστα. Εσένα πώς σε λένε? Ναπόλεον Τσιχά, Από ποιο χωριό? Πογονιανή. Πογονιανή. Μάλιστα. Όλοι σχεδόν από το Πογόνι. Μάλιστα. Εσένα πώς σε λένε? Σταυρόπουλος Μαρθέος. Από πού είσαι? Γρανιτσοπούλο Δοδόνης. Δοδόνη. Α, Μάλιστα. άρα λοιπόν δεν είσαι από το Πογόνι εσύ. Όχι, Όχι. Δεν μου λες, ξέρεις όμως πογονίσια τραγούδια? πάρα πολλά. Μήπως ξέρεις ένα τραγούδι που λέει πήγαινα το δρόμο δρόμο? Το ξέρω πώς. Θες να μας το τραγουδήσεις? Μπράβο, γιατί όχι. Εντάξει. Άντε πήγαινα το δρόμο, δρόμο μωρικό το καηδό, καηδεμένη μου. Άντε βρίσκω μια μίλια στο δρόμο χωρικό το καηδό, καηδεμένη μου. Αντιέστηψα να μπορώ ένα μωρικό το καηδό, καηδεμένη μου. Άντε και τυρνώ το μάτι, μωρικό το καηδό, καηδεμένη μου. Ελπίζω να τα απολαύσατε όσο και εγώ.
να δώσω 2-3 πληροφορίες πρώτα απ' όλα για το προηγούμενο κομμάτι που ακούσαμε, το Σκάρο και τα πήρανε τα πρόβατα. Να πω τα ονόματα των μουσικών, αν και έχουν πεθάνει πάρα πολλά χρόνια, αλλά καλό είναι γιατί λέγοντας τα ονόματά τους αναβιώνουν και αυτοί οι άνθρωποι. Ήταν ο Σταυρόπουλος ο Ματθαίος, όπως είπαμε στο τραγούδι, και στο υπηρώτικο τον Ντεφ που τον ρώτησε η Δόμνα, το ξέρεις, το πήγαινα το δρόμο και λέει, το ξέρω πώς θα μας το πεις, μπράβο γιατί όχι, του λέει καλά εντάξει, σαν να την ψάρωσε τη Δόμνα και βέβαια μετά το είπε καταπληκτική φωνάρα, έτσι, δεν το συζητάω, φωνές που δύσκολα βρίσκεις στη σημερινή ημέρα, που υπάρχουν αλλά τις βρίσκεις δύσκολα. Ήταν ο Νεοφώτιστος ο Κωνσταντίνος στο κλαρίνο, ο Σανχεντίνο ο Κωνσταντίνος ή αλλιώς Κερίμης, που λέει έχω και παρατσούκλι, και ο Τιχάνο Ναπολέων στο λαούτο. Επίσης να πω ότι το έναυσμα για όλες αυτές τις εκπομπές της Δόμνας που έκανε, που ήταν και βέβαια μαθήτρια του Σίμωνα Καρά, και ήταν ένα βίντεο το οποίο το ψάξα αρκετά και δεν το βρήκα. Ήταν κάποιες ηχογραφήσεις οι οποίες είχε ακούσει η Δόμνα από πολύ ωραία παραδοσιακά κομμάτια, και αν έχουν ακούσει και ο κόσμος που ακούει δηλαδή ρεμπέτικο παλιό και παραδοσιακό με τη φωνή της Ρίτας Απατζή, πολλά παραδοσιακά, και το έναυσμα για αυτές τις εκπομπές να ξεκινήσει η κυρία Δόμνα ήταν το πόσο είχε παραποιηθεί όλος αυτός ο ήχος είχαν καρφώσει τα όργανα σε μικροφωνικές, με πολλές παραμορφώσεις, πολλά reverb. Γι' αυτό έβαλα και στην αρχή του βίντεο την κυρία Δόμνα να λέει ότι με τα synthesizer ότι έχει ξεφύγει κάπως το πράγμα και εντάξει δεν γίνεται να το τραβήξουμε παραπέρα αυτό το πράγμα, κάπου πρέπει να μπει και μια τελεία. Πάμε να συνεχίσουμε με άλλο ένα κομμάτι. Έχω κάνει 2 επιλογές ακόμα από αυτή την εκπομπή της κυρία Δόμνας. Πάμε να ακούσουμε ένα από τα καλύτερα κλαρίνα, ο οποίος θεωρώ πως ακόμα ζει και να είναι καλά και είμαι σχεδόν σίγουρος πως ζει, ο Γρηγόρης ο Καψάλης, και παίζει ένα ωραίο τραγούδι που λέγεται «Κλέφτες Βελτσιστινοί». Έχει και λόγια. Το τραγούδι μιλάει για τους κλέφτες Βελτσιστινούς από το χωριό Βελτσίστα που είναι κοντά στα Γιάννενα και περιγράφει την προετοιμασία των κλεφτών που πριν πάνε στη μάχη καλοπιζόντουσαν. Ξουρίζουνταν, μπαρμπερίζουνταν και στο γυαλί γυαλίζουνταν, δηλαδή κάτι ανάλογο με τους Σπαρτιάτες.
Αυτός ο κάπως έτσι μπάσος ήχος που ακούγεται σαν ου, άμα το ακούτε καλά και άμα το κάνω καλά από το μικρόφωνο, είναι το μουσικός που παίζει το ντέφι καθώς τρίβει τον αντίχειρά του πάνω στο ντέφι, το οποίο αποτελείται από δέρμα και γι' αυτό παράγει όλο αυτό τον ήχο. Αυτό που μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση σε όλες αυτές τις εκπομπές της Κυραδόμνας είναι ότι τις γυρνάει την εποχή του 70 και δίνει τόσες αναλυτικές πληροφορίες σαν να ήθελε να θυμίσει, να ήθελε να ενημερώσει βαθιά, τουλάχιστον εγώ έτσι το εξέλαβα, τον κόσμο για το τι υπάρχει γύρω του. Και ήταν και τα πρώτα χρόνια της συρρίκνωσης, όπως είπε και στο προηγούμενο βίντεο, το φεύγουν οι μουσικοί από τα χωριά και πηγαίνουν προς μεγάλες πόλεις, ούτως ώστε να βρουν μεροκάματα, και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και αναρωτήθηκα, μα καλά, πριν 20 χρόνια, το 50, το 60, ο κόσμος δεν ζούσε στα χωριά. Ποιος ο σκοπός να κάτσει να κάνει τόσο αναλυτικές εκπομπές και να τους τα πει λες και προέρχονται από μια άλλη εποχή, λες και τα λέει σε εμάς που βρισκόμαστε το 2020, 50 χρόνια μετά. Ήταν η αγάπη της, ήταν η δίψα της και ήταν και η κληρονομιά που μας άφησε, και απόψε 2 μέρες και μετά το Πολυτεχνείο ακούμε και θυμόμαστε και ξαναπηγαίνουμε σε αυτές τις πολύ όμορφες εποχές. Πάμε να ακούσουμε άλλο ένα πολύ ωραίο τραγούδι, ένα πολύ ωραίο σκοπό από το Ζαγόρι, ονομάζεται και Ζαγορίσιος, πάλι ο Γρηγόρης ο Καψάλης. Πόσο ζουμί και πόσο ενδιαφέροντες όλοι αυτοί οι ρυθμοί, οι μουσικοί θα με καταλάβουν λίγο παραπάνω, και τι ωραίες μελωδίες, και πραγματικά αν βρείτε λίγο χρόνο και μπορέσετε και αφιερώσετε να δείτε τις εκπομπές της Κυραδόμνας, όχι τίποτα άλλο, για το πάθος και τη φλογερή της ματιά, για τον κόσμο ο οποίος είναι με μακριά μαλλιά μέχρι τον ώμο και φοράει καμπάνες και χορεύει το Ζαγορίσιο, πραγματικά πολύ ζουμερή και σπουδαία μελωδία. Πάμε να την ακούσουμε.
τελευταίες κουμπανίες που απομένουν πια και που παίζουν ζαγορίσους σκοπούς είναι η κουμπανία του Γρηγόρη Καψάλη. Γρηγόρη, για πες μας τα ονόματα των συνεργατών σου. Σήμερα έχω τους εξής συνεργάτες καλλιτέχνες μουσικούς. Βιολί, Αλέκος Χαλιγιάννης. Λαούτο, Νικόλαος Δέρβας Ιψαράς. Λαούτο, Ανδρέας Ζούμπας. Και τύμπανο. Η κουμπανία προέρχεται από την αγγλική λέξη company. Το Χαλιγιάννη στο επίθετο το ακούσαμε αρκετά απόψε. Ήταν μεγάλη οικογένεια. Συμπληρωματικά σε αυτό που είπα πριν όσον αφορά με τον Ντέφι, το πώς το παίζει ο μουσικός στο τραγούδι, το Σκάρο που ακούσαμε 2-3 κομμάτια πιο πριν που έπαιζε ο Κερίμης στο βιολί, ακούστηκε και σε ένα σημείο να παίζει και να προσπαθεί να παρομοιάσει με πολύ εύστοχο τρόπο, το έκανε βασικά. Τον ήχο από το κελάδισμα των Μπουλιών, πολύ προσεκτικά αν κάποιος ακούσει το κομμάτι, θα ακούσει ότι μετά τα πουλάκια του απαντάνε. Πάμε να συνεχίσουμε, να ακούσουμε άλλο ένα γρεβενιώτικο μπεράτι με γυρίσματα. Στο βιολίνο ο Σπύρος ο Γκιουλιέκας από το Κυπουργό Γρεβενών. Στο λαούτο είναι ο μεγάλος Χρήστος Ζώτος. Στην κιθάρα ο Κώστος Πίτσος. Και φυσικά στον Ντέφι πιτσιρικάς τότε για τους γνώστες ο Ανδρέας ο Παπάς. Είναι και αυτό κομμάτι από την εκπομπή σε ήχο ελεύθερο, όπως ακούσαμε στην αρχή το Γιώργο τον Κόρο. Αυτοσχεδιασμός και προσωπική δημιουργία στην εκτέλεση της παραδοσιακής μουσικής, έτσι ονομάζεται η εκπομπή. ΕΡΤ2 1989, την εποχή που η κρατική έπαιζε πολύ σπουδαία πράγματα. Πάμε να τα ακούσουμε. Οι Μπεράτιδες ή Μπεράτια είναι χωρί της Υπήρου, Θεσσαλίας και άλλων περιοχών της χώρας που πολλοί από αυτούς ανήκουν στον ίδιο ρυθμικό τύπο. Η ονομασία παραπέμπει αμέσως στη φημισμένη μεσαιωνική πόλη της Υπήρου Βεράτιον, που ήταν μια πόλη με σημαντική εμπορική και πνευματική ανάπτυξη και σπουδαίο βυζαντινό κάστρο. Η σκέψη ότι κάποιο παλιό πρότυπο του ρυθμού αυτού, ίσως και μελωδίας, προέρχεται από εκεί και διαδόθηκε με τα χρόνια στις άλλες περιοχές, δεν είναι βέβαια χωρίς βάση, αλλά φαίνεται πιθανότερο πως εκείνο που διαδόθηκε δεν είναι τόσο ένας συγκεκριμένος ρυθμικός τύπος ή μια μελωδία, όσο ένας τρόπος να παίζονται ορισμένα όχι κατά ανάγκη ομόρυθμα χορευτικά κομμάτια. Ένας τρόπος που κύριο χαρακτηριστικό του είναι η αργή του αγωγή για να συνοδέψει αντίστοιχα ένα βαρύ και σοβαρό χορό.
φοβερά σιγόντα του Χρήστου του Ζώτου από πίσω, καταπληκτικό βιολίο Σπύρος ο Γκιουλέκας. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο που μας ακούει, από Τρίκαλα, από Αθήνα, από Σύρο, από... πού να πρωτοπώ. Πάμε να ακούσουμε άλλο ένα κομμάτι, άλλον έναν πολύ όμορφο υπηρετικό σκοπό από παιγμένο από τον Γιώργο τον Γκόρο, με μια πραγματικά αστήρευτη φαντασία. Πάμε. Ο Γιώργος Κόρος είναι ένας σπάνιος μουσικός στον τομέα του σήμερα. Έχοντας κατακτήσει μια θαυμαστή τεχνική και μια βαθιά γνώση των παραδοσιακών τρόπων ερμηνείας, αποτελεί και αυτός, όπως και άλλοι μουσικοί που πέρασαν από τη Δημοτική Ορχήστρα, ένα αναξιοποίητο κεφάλαιο.
πριν από πολλά χρόνια, κάπου εκεί στα 1819, σε ένα χωριό των Ιωαννίνων, την Βελτσίστα, η σημερινή κλιματιά του Δήμου Ζήτσας, άρχισε τη ζωή του ένα όμορφο ζευγάρι. Η νύφη, μόλις 19 χρόνων, και ο γαμπρός λίγο μεγαλύτερος και με καλή δουλειά. Η Μαρία, η άλλος Μαριόλα και ο Βασίλης. Λίγους μήνες μετά χαίρονταν με την είδηση του εργομού του πρώτου τους παιδιού. Μια μέρα η Μαρία, όμορφη κοπέλα, τράβηξε την προσοχή ενός Τούρκου χωροφύλακα. Την κυνήγησε και προσπάθησε να τη βιάσει. Μερικοί συγχωριανοί της άκουσαν τις φωνές και έτρεξαν να τη βοηθήσουν. Η Μαρία, ταραγμένη, γύρισε στο σπίτι της και διηγήθηκε το περιστατικό στον άντρα της. Προσβεβλημένος αυτός ήθελε να σκοτώσει τον Τούρκο, αλλά μπήκαν στη μέση οι προύχοντες του χωριού και προσπάθησαν να τον εμποδίσουν από φόβο μήπως η δολοφονία του Τούρκου συμπαρασύρει με αντίπεινα όλη την κοινότητα. Το συμβούλευσαν να κάνει υπομονή και να περιμένει την κατάλληλη στιγμή. Πέρασε ένας χρόνος. Η Μαρία γέννησε το γιο τους και η οικογένεια ήταν ευτυχισμένη. Ήταν Γενάρης του 1821, όταν έγιναν τα βαφτίσια και γλέντισαν με την ψυχή τους. Μετά το γλέντι, οι προύχοντες συναντήθηκαν κρυφά και το συμβούλευσαν να παραπλανήσει τον Τούρκο και αφού τον οδηγήσει έξω από το σταθμό να τον σκοτώσει. Ο Βασίλης παρέσυρε τον Τούρκο κοντά στο αρχαίο κάστρο του χωριού και εκεί τον έσφαξε και τον άφησε γυμνό. Τότε φόβος μεγάλος έπιασε τους προύχοντες, όχι μόνο για τον Βασίλη, αλλά και για τη δική του συμμετοχή. Μόλις νύχτωσε τον κάλεσαν κρυφά και αφού τον ενημέρωσαν για την κατάσταση, του ανακοίνωσαν την απόφασή τους να το φυγαδεύσουν στη Ρουμανία με ψεύτικο όνομα. Σαν πέρασαν 10 χρόνια και έληξε η επικήρυξη, παρέμεινε για ασφάλεια άλλα 2 χρόνια και ύστερα από 12 ολόκληρα χρόνια πήρε την απόφαση να επιστρέψει στο χωριό του. Ήταν ήδη 1833. Το νέο της επιστροφής του ξεσήκωσε όλο το χωριό. Η ατμόσφαιρα έγινε γιορτινή. Η Μαρία ετοιμάστηκε για τη συνάντηση και την άλλη μέρα το πρωί θα ξεκινούσαν για την πολυπόθητη συνάντηση. Είχε να τον δει τον άντρα της 12 χρόνια. Το βράδυ όμως, την ώρα που κοιμόταν, έσπασε μια μεγάλη γρεντά μαζί με ένα τμήμα της στέγης, έπεσε και πλάκωσε τη δύστιχη Μαρία. Το πρωί οι συγγενείς τη μετέφεραν μισοπεθαμένη στο γιατρό και έστειλαν την είδηση στον άντρα της στα Γιάννενα, μόλις που πρόλαβε να τη δει. Η Μαρία ήταν 33 χρονών. Συντριμμένος από τον πόνο, κάλεσε τους οργανοπαίκτες του χωριού με πρώτο τον Λάλο Φάκο, προσωπικό βιολιστή και τραγουδιστή του Αλιπασά, παρήγγειλε να φτιάξουν ένα τραγούδι για τη Μαριόλα του και να του αλαφρώσουν με αυτό την καρδιά από τον πόνο. Πρόσταξε να το τραγουδήσουν πάνω από το μνήμα. Μπαρμπακώστα, μας είπαν εδώ στον Παρακάλαμο πως είσαι ένα από τα παλιά καλά βιολιά του χωριού. Ναι. Πώς είναι το επιθετό σου? Επιθετό μου είναι ο Κωνσταντίνος Χαλιγιάννης του Ντίκου. Χαλιγιάννης του Ντίκου. Άρα λοιπόν είσαι και εσύ από την οικογένεια των Χαλιγιανέων. Βέβαια. Ναι. Μάλιστα. Δεν μου λες, ο πατέρας σου έπαιζε και εκείνος βιολί? Έπαιζε λαβούτο. Από πού έμαθες εσύ το βιολί? Εγώ το έμαθα δηλαδή από μικρό παιδί, από 12 χρονών. Ναι. Και το έχω μάθει μέχρι τώρα. Ποιος το έμαθε το βιολί? Μοναχός. Ναι, αλλά από κάποιον άκουσες όμως. Εμείς τα όργανα τα μαθαίναμε μοναχοί μας. Δεν πάμε σε τεχνίτη. Ώστε ακόμα εξακολουθείς και παίζεις το όργανό σου. Παίζω. Πόσο χρόνο είσαι? 72. Λοιπόν, δεν βαριέσαι άρα λοιπόν. Έτσι. Μόνο βαριόμαι τον δρόμο, όχι άλλο τίποτα. Στον δρόμο. Τον δρόμο. Γιατί πας με τα πόδια? Έλα, δει, κάπου πας με τα πόδια. Και τώρα ρευματισμούς και αυτά μου είπες και έτσι δεν μπορούμε να πάμε να βαδίσουμε όπως βαδίζαμε μια φορά και έναν καιρό. Αυτό το κατσιδιάρι που το βλέπεις, ναι. Αυτό για πάνω, ναι. Το έχω πάρει με το χιόνι, μέχρι εδώ χιόνι. Με και έχω τραβήξει πολλά με τα πόδια. Και χειμώνα. Το χειμώνα. Σε άκουσα πριν που έπαιζες ένα μυρολόι, τη Μαριόλα. Θες να μας παίξεις τώρα τη Μαριόλα? Θα το παίξω. Χάιντε να σε ακούσουμε λοιπόν.
αριόλα η μαύρη να πω τι ωραία κι πρώτο ο μαύρο έχω μάτσι είχε καρδούλα μου. Πρώτο ο μαύρο χώμα είχε καρδούλα μου. Ωρε φτιανίσα ανήσια η μαύρη νησού τα πιάβω. Ωρε τι σαπά αλάμπες γιαριά είχε καρδούλα μου. Βάλτε το ο χώμα Μαριόλα από την άλλη την μπράκα από την άλλη είχε καρδούλα μου. Αφήστε μου παραθύρι η ρόμορ Μαριόλα μου γιώχο. Αχ να δω βρε τα παιδάκια μου που περπατουνε βρε στα σοκακιά. Δεν υπάρχει πιο εμβληματικό, πιο όμορφο, πιο σπαρακτικό, πιο ερωτικό μυρολόι από τη Μαριόλα. Στην Ήπειρο η Μαριόλα αρχίζει γάμους, τελειώνει κηδείες και συμμετέχει σπαρακτικά σε ζωντανούς αποχωρισμούς όπως αυτούς των ξενιτεμένων. Ξενιτεμένος θεωρείσαι και 100 μέτρα από το σπίτι σου, όπως τότε με το μάτι. Πάμε να αλλάξουμε λίγο ύφος, πάμε να ακούσουμε Γιώργο Κόρο, Χάρης Αλεξίου στα πρώτα της και Πουλάκι Ξένο. Πολύ χαρμένο που να σταθώ
και Διαμάντη Δαχτυλίδη. Ένα από τα πιο γνωστά και όμορφα από γονήσια, στη συνέχεια θα ακούσουμε τραγούδια από την Ήπειρο. Χορεύεται στα δύο, όπως ονομάζεται, ή αλλιώς στρωτό ή αλλιώς πογονήσιο. Αποτελεί κατ' ουσίαν ένα τραγούδι της ξενιτιάς, όπως και η πλειονότητα των τραγουδιών της Ηπείρου, αφού οι Ηπειρώτες βίωσαν την ξενιτιά πιο σκληρά ίσως από κάθε άλλον Έλληνα. Ερμηνεύει ένας από τους καλύτερους Ηπειρώτες τραγουδιστές, ο Σάββας ο Σιάτρας, με χαρακτηριστικό ηχόχρωμα και αυθεντική φωνή. Στο κλαρίνο ο Σταύρος ο Καψάλης και στο βιολί ο Αχιλλέας ο Χαλκιάς της γνωστής οικογένειας. Πάμε να τα ακούσουμε.
μανούλα μου, άιντε τα έρημα τα ξένα κάψαν την καρδούλα μου. Βρε πέντε πότα, πέντε πότα, άιντε πέντε πότα μια το πλήνα. Και τα πέντε βρέγαλο για να κοιμού. Άιντε και βάψανα και τα πέντε βρε παλικαράκι μου. Βρε και βάψανα και βάψανα και άιντε και βάψανα και τη θάλασσα. Έλα. Άιντε με όλα τα καράβια βρέγαλο για να κοιμού. Άιντε με όλα τα καράβια βρε παλικαράκι μου. Άρε μανούλα μου στη Σπάργα στον ανήφορο. Αχ τη Σπάργα στον ανήφορο, κανέλα και γαρίφαλο.
στη χαρά βαστά καημένη μου καραδιά. Γένονος να στεφανώσω, δυο κορμάκια να ενώσω. Βάζω τα στέφανα χρυσά βαστά καημένη μου καραδιά. Γεμλαμπάδες απασίμι, δεν υπάρχει εμπιστοσύνη. Και τα χερόκια ημάν και τα χεροκρατήματα. Γεμολό μαργαριτάρι, χαρά στο νιό που θα σε πάρει. Τα βάλα όλα μαζεμένα, δεν άντεξα. Πάμε να ακούσουμε ένα νέο σε ηλικία, όχι σε εμπειρία καλλιτέχνη, τον Γιώργο τον Γκόγκο, ο οποίος παίζει και εσείς πουλιά πετούμενα και βάζει και μετά ένα πολύ μοναδικό και σπουδαίο οργανικό, τη Σέλφο. Ελπίζω να σας αρέσει. Όχι, εντάξει, είναι μια χαρά, μας πιάνουν.
καλά φοβερός γκόγκο στο βιολί. Παίζει ακόμα, το παλικάρι είναι 35 χρονών. Αν βρεθείτε στην Ήπειρο και βρεθείτε σε κανένα πανηγύρι που παίζει, να πάτε. Είναι αυθεντικός, πεντακάθαρος και καταπληκτικός. Πάμε να προχωρήσουμε. Μια ηχογράφηση από το 1984. Οργανικό, παιδιά της Σαμαρίνας, από τους Μινάδες, οι οποίοι παίζαν χαλκινά. Ξέρω, η εκπομπή έχει θέμα το βιολί, αλλά είναι κάποια κομμάτια τα οποία θέλω να ακουστούν. Ήπειρος και πολυφωνικά πάνε παρέα. Πάμε να ακούσουμε ένα πολύ ωραίο κομματάκι. Πίνετε να πίνουμε. Πίνετε να πίνουμε μωρέ παιδιά. Πίνετε να πίνουμε μωρέ παιδιά. Αι μωρέ παιδιά. Και μη παραπίνετε μωρέ παιδιά. Και μη παραπίνετε μωρέ παιδιά. Αι μωρέ παιδιά. Κι αύριο στρατές έχουμε μωρέ παιδιά. Κι αύριο στρατές έχουμε μωρέ παιδιά. Αι μωρέ παιδιά. Στράτες και στράτεματα μωρέ παιδιά. Στράτες και στράτεματα μωρέ παιδιά. Αι μωρέ παιδιά. Στο βουνό θα ανεβούμε μωρέ παιδιά. Στο βουνό θα ανεβούμε μωρέ παιδιά. Αι μωρέ παιδιά. Τουρκούς θα πάρουμε
απαντήσω με μωρέ παιδιά. Τουρκούς θα απαντήσω με μωρέ παιδιά. Άι μωρέ παιδιά. Πολέμο θα πιάσω με μωρέ παιδιά. Πολέμο θα πιάσω με μωρέ παιδιά. Άι μωρέ παιδιά. Κι όποιον ευρώ θάνατος μωρέ παιδιά. Κι όποιον ευρώ θάνατος μωρέ παιδιά. Άι μωρέ παιδιά. Όλοι θα τον κλάψω με μωρέ παιδιά. Όλοι θα τον κλάψω με μωρέ παιδιά. Άι μωρέ παιδιά. Πάμε και ένα δεύτερο και τελευταίο πολυφωνικό, του Ντελή Παπά λέγεται, και πολλά κομμάτια είναι γραμμένα για αυτό τον Ντελή Παπά. Ορκουγότο να με μοντιάγα μωρέ παπά, Ντελή Παπά. Όχ τον κούγο και μαλώνει Ντελή Παπά λεβέντη. Ορνεσίσκα λάτο ξέρετε μωρέ παπά, Ντελή Παπά. Όχ ναυτόν τον παπαγιό Ντελή Παπά λεβέντη. Όχ που ήταν μικρός στα γραμμάτα μωρέ παπά, Ντελή Παπά. Αχ μικρός στα πινακίδια Ντελή Παπά λεβέντη. Αχ και τώρα στα γεράματα μωρέ παπά, Ντελή Παπά. Αχ βγήκε ένα ιντούτης τραγούνα μωρέ παπά, Ντελή Παπά. Όλα τα κάστρα πατήσε μωρέ παπά, Ντελή Παπά. Όχι κι όλα τα μοναστήρια Ντελή Παπά λεβέντη. Όχι το μοναστήρι τους Άγιους μωρέ παπά, Ντελή Παπά. Όχι δεν πάει να το πατήσει Ντελή Παπά λεβέντη. Μια ήπειρος που δεν χρειάζεται μόνο όργανα να εκφραστεί και απλά μια συντροφιά 3, 4, 5 ατόμων αρκούν για να εκφράσουν αυτά που έχουν βαθιά μέσα τους. Πάμε να ακούσουμε ένα δίπτυχο που μου αρέσει προσωπικά πάρα πολύ, με τον Γρηγόρη τον Καψάλη στο κλαρίνο, τον Γιάννη τον Παπακώστα στη φωνή και τον Λάζαρο τον Ευθυμίου στο βιολί, φεγγαροπρόσωποι και αμέσως μετά δόντια πυκνά.
προσώπη του ήλιου η θυγατέρα αμάν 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 αμάνε. Άιντε εσύ με κάνες κι αρνηθήκα και μάνα και πατέρα αμάν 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 για σένα ναι. Άιντε εσύ να πιστείς μάνα σου να κάνει κι άλλη γέναν αμάν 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 άιντε να κάψει κι άλλον καρδιές πως έκαψε και μέναν αμάν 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 για σένα ναι. Μαύρα μάτια όχι σκόρη φαίνεσαι σαν το ζαγόρι. Αχ μαύρα μάτια και μεγάλα ζυμωμένα με το γάλα. Σαν από της αγάπη ωρεν έρχομαι τον τοίχο χαλασιάς κι αν σε πετύχω δόντια πύκνα και μαργαρίτα ρένια πύκνα και μαργαρίτα ρένια φώνησαν τα ειδονιού στο μαχελί δονιού όταν αρχίζε λέει όλον το μαϊλάλι κι όλη την ανοίξη. Αυτό μωρέ ζαλιάρικο τι λες αυτό μωρέ ζαλιάρικο και βάζεις με το νου σου πάνω απ' τους δικούς σου μαλαματένια πόρτα μάσιμο περώνα και σκυλά η πεθερά σου θέλει μαχαιρώμα ως το ξημερώμα. Στράβωσε στο φες μωρέ πατήδι, στράβωσε στο φες μωρέ πατήδι. Μάτια μου γλυκά, ουχα,
σας κλέψω μια ραγιά. Στράβωσες το φες μωρέ παντίδι, στράβωσες το φες να καζαντήσεις. Ουχα, ουχα, χαλέκο σ' αγαπώ. Ουχα, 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 για τεσένα τι τραβώ. Έτσι ωραίες κουβέντες και σιγά σιγά πάμε και στο τελευταίο δεκάλεπτο της εκπομπής. Πάμε να ακούσουμε δύο τελευταία κομματάκια. Μία πολύ ωραία πατινάδα γάμου. Πατινάδα είναι η μουσική που συνοδεύει την νύφη από το σπίτι προς την εκκλησία ή παίζεται μέσα στο σπίτι της νύφης καθώς η νύφη ετοιμάζεται και στολίζεται κτλ. Είναι ο Νίκος ο Φιλιππίδης στο κλαρίνο και ο Γιώργος Μαρινάκης στο βιολί. Μια πολύ ωραία πατινάδα γάμου.
Πάμε και στο τελευταίο κομμάτι για απόψε. Να σε ευχαριστήσω που ήσασταν και απόψε κοντά μου. Ελπίζω να περάσατε όσο υπέροχα όσο και εγώ. Ήμουν ο Άρης, είμαι ο Άρης, είναι η εκπομπή Σαλούτε Πλατάν. Χαιρέτα μου τον Πλάτανο. Ο Πλάτανος μας θυμίζει τα παιδικά μας χρόνια, τα κρύα τα νερά, τα παιχνίδια μας, τα γέλια μας, τις τούμπες μας, όλα μας τα όμορφα. Πάμε να ακούσουμε ένα όμορφο τραγουδάκι που το αφιερώνω σε όλους μας, που αυτή την περίοδο περνάμε δύσκολα και ιδιαίτερα σε μια ψυχή που μας ακούει τώρα, που την αγαπώ πολύ. Καλό βράδυ, ραντεβού την επόμενη Πέμπτη, 10 με 12, αφιέρωμα στο νησιώτικο βιολί, εκεί και αν έχουμε να παίξουμε πράγματα. Καλά να περνάτε, χαμογελάτε, κάνε τους άλλους να ανησυχούν. Κι εγώ με και σιγολιώνω και για σένα μαραζώνω. Αχ, τι καημός. Μίλησέ μου δυο λογάκια, χαρίσέ μου. Αχ, ο φτωχός. Σ' αγαπώ ως κανένας άλλος. Στην καρδιά μου ριζώσε έρωτας μεγάλος. Τι να κάνω, εγώ μαύρος θα πεθάνω. Αχ, τι καημός. Μίλησέ μου, δε σε φίλησα ποτέ μου. Αχ, ο φτωχός. Σ' αγαπώ ως κανένας άλλος. Στην καρδιά μου ριζώσε έρωτας μεγάλος.
δεν σε φίλησα ποτέ μου. Αχ, τι